βρες τους καλύτερους δασκάλους και κάν τους μέντορες. Να εκπαιδευτείς, να διαβάσεις τα βιβλία τους για να μπορέσεις να αλλάξεις τη γεωμετρία του μυαλού σου. Αυτό είναι μια συμβουλή που δίνω συνέχεια στους μαθητές μου κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, γιατί χωρίς να κάνεις συζήτηση με πολύ σημαντικούς θετικούς ανθρώπους είναι αδύνατο να προχωρήσεις. Είναι αδύνατο να αλλάξει η γεωμετρία του μυαλού. Πίσω είναι ο Ρόμπιν Σάρμα που υπογράφει βιβλία, αυτόγραφα. Ήταν μια τρομερή μέρα σήμερα στο event να δω το μέντορά μου από κοντά, έναν από τους ανθρώπους που με έχουν επηρεάσει πάρα πολύ από τα προγράμματα, τα μαθήματά του που έχω συμμετάσχει, τα online μαθήματα, τα event όπως αυτό εδώ σήμερα για πρώτη φορά στην Ελλάδα, και φυσικά τα βιβλία του. Θυμάμαι στην Κέρκυρα, στην παλιά πόλη, σε ένα βιβλιοπωλείο, μια βροχερή μέρα που είχα ανέβει να κάνω ένα σεμινάριο. Περπατώντας στην πόλη, μπήκα σε ένα βιβλιοπωλείο, έπεσα πάνω στο βιβλίο «Ο μοναχός που πούλησε τη Φεράρι» του. Ήταν η πρώτη μου γνωριμία με το Σάρμα και από τότε η ζωή μου άλλαξε τελείως. Και σήμερα είχα την τιμή να τον γνωρίσω από κοντά, να τον ξανακούσω πάλι. Βρείτε τους καλύτερους δασκάλους και εκπαιδευτείτε από αυτούς. Πολύ σημαντικό, κρατήστε δυνατές σχέσεις και είναι μία από τις σημαντικές συμβουλές για να προχωρήσεις και να έχεις επικά αποτελέσματα στην επαγγελματική και την προσωπική ζωή. Είμαι ο Γιώργος Λάζος, θα πω και να λείψετε το βίντεο, κάνουμε ένα like, γράψτε στο κανάλι μου για ακόμα περισσότερα βίντεο και πάμε πολύ δυνατά αυτήν την εβδομάδα.